Αναγεννητική ιατρική. Ό,τι πιο καινούριο έχει να προσφέρει σήμερα η ιατρική, εμείς το χρησιμοποιούμε στην ομορφιά. Θα μιλήσω σήμερα για το BioFiller. Το BioFiller είναι ένα filler το οποίο φτιάχνεται από κάτι που γνωρίζουμε όλοι πάρα πολύ καλά, το ίδιο μας το αίμα. Συλλέγουμε δηλαδή αίμα μπροστά στα μάτια του ασθενούς και μετά με ειδική επεξεργασία, χρησιμοποιώντας μια πολύ προοδευτική και πολύ σύγχρονη τεχνολογία, φτιάχνουμε ένα filler σαν ζελέ, το οποίο ενίεται στα σημεία που έχουμε ανάγκη, δηλαδή στις ρινοπαριακές, δίνουμε όγκο, πάρα πολύ ωραίο για κάτω από τα μάτια, ακόμα και στα χείλη μπορεί να πάει. Πού διαφέρει αυτό από ένα κλασικό filler? Διαφέρει στο ότι είναι το δικό μας υλικό, δεν κάνει αλλεργίες, δεν έχει καμία τοξική δράση, δεν είναι τοξικό, δεν έχει καν διαλυτικό το αίμα που παίρνουμε. Είναι τελείως αθώο μόνο με τα δικά μας συστατικά. Και επειδή περιέχει πάρα πολλούς αναγεννητικούς παράγοντες και αυξητικούς, κάνει πάρα πολύ μεγάλη βελτίωση στην υφή μας, κάνει πάρα πολύ ωραία αντιγύρανση, η οποία φαίνεται προοδευτικά όλο και περισσότερο στους επόμενους μήνες. Περίπου το επαναλαμβάνουμε, το κάνουμε 2 φορές το χρόνο. PRF είναι η εξέλιξη του PRP, με ειδική τεχνολογία πάλι και ειδική τεχνική. Μαζεύουμε τα καλύτερα συστατικά από τον ορό του αίματος, αναγεννητικούς και αυξητικούς παράγοντες, αυξάνουμε έτσι την αιμάτωση των ιστών και πετυχαίνουμε αντιγύρανση και οτιδήποτε ανάπλαση θελήσουμε. Είναι 1000 φορές δυνατότερο από το κλασικό PRP. Πλέον δεν κάνουμε PRP εμείς στο ιατρείο, κάνουμε PRF. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ ωραία στην τριχόπτωση, έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα, στους μαύρους κύκλους, στο να δώσουμε μία φρεσκάδα και λάμψη στο πρόσωπο. Τοπική αναισθησία. Η εφαρμογή θα γίνει με κάνουλα, δεν πονάει καθόλου. Η κάνουλα δεν τρυπάει, ίσως δείχνει λίγο περίεργα που είναι μεγάλη, αλλά είναι τελείως... δεν πονάει, δεν τρυπάει. Γι' αυτό θα ανοίξουμε μια μικρή τρυπούλα στο σημείο που θέλουμε να κάνουμε την εφαρμογή και από εκεί θα μπούμε. Έχουμε ήδη κάνει την αναισθησία για να μην πονάει και με μια βελονίτσα ανοίγουμε. Έχουμε μπει, όπως είπαμε, δεν τρυπάει, είναι τυφλό, απλώς εισχωρεί, δεν τρυπάει όμως, δεν τραυματίζει, γιατί είναι άνετο στην εφαρμογή του. Και αντίστοιχα εδώ. Και το μάτι όλο θα φανεί και αμέσως, αλλά θα φανεί θεαματικά τις επόμενες ημέρες. Γιατί δεν θα γεμίσει απλώς, θα φρεσκάρει όλο το δέρμα. Είμαστε έτοιμοι. Αυτό.